πειράζει, ναι, δεν πειράζει. Με αρμέγει η μαμάς όλο το βράδυ, ναι, και θα γουστάρει. Το σπέρμα ρε μαλάκα να πας παλάει στο γρανάζι που παίρνει μαλάκα το bypass στην καρδιά της γιαγιάς. Ναι, yeah. Χάμισε τα, σταματάει η καρδιά της όταν με βλέπει. Με πίκλες στο χέρι μαλάκα να προοδεύει προς τα εσένα, έχοντας την πουτσα έξω μαλάκα και το κολλή της μάνας οπουθμένας. Φεύγουν τα σάλια, έχω νευριάσει, τα αρχίδια μου θα χώσω μέσα σε ένα καφάσι. Με μπήρες μαλάκα, φέρε μου χρυσές λίρες. Θέλω να τις βάλω στα μάτια μου, να τις κάνω ανάποδες σφαίρες και να χέσω μέσα στις μαμά σου τις βέρες. Ναι, και μετά να πάρω τη γιαγιά σου, να της κάνω κολοδάχτυλο βαθιά στο λάριγά της και της μαμά σου. Ναι, θα σε γαμίσω πινέ αν σε δω έξω στον δρόμο και φταίει. Θα σε γαμίσω και φταίει, θα σου κεράσω και φταίει άμα φταίς. Είμαστε ίσοι και τσάι, δεν σου δίνουμε να πιείς ούτε καν καυτές. Έλα και πες μου τι θες. Τη γιαγιά σου τη γαμίσαμε προχθές και την κάναμε σήμερα. Έρχεται με τα σίδερα, περνάει τα σύνορα. Είναι γάματα, είναι χάλια μαύρα, είναι ποδήλατο. Έχει γίνει BMX, έχει γίνει Playmax. Έλα να πεις καυτές, σου κερνάω άμα θες να νες. Γιατί δουλεύω σε μια καφετέρια για να παίρνω το σες. Όχι δεν έχω φράγκα, θέλω κι άλλα λεμάμια. Όχι δεν μου φτάνει το λόντο που πήρα, θέλω άλλα 100 γράμμια. Δεν μπορώ άμα δεν πιω, είσαι χάλια τα Σαββάτα. Θέλω να κλέβω γάτα για να τα πάω στη μαμάκα. Να της δείξω 2 σκυλιά, να της πω διάλεξε ένα και τα 2 μετά θα φάνε στο κεφάλι μια σφαίρα. Όχι δεν με νοιάζει καν, μιστε πουδάρα. 2-5-10 KVAC τη μονιά. Έχουμε και το σκιού, αλλά δεν είναι εδώ τώρα. Όχι δεν είναι εδώ σκιουρά. Έλα να πάρεις την ουρά. Μέσα στη μάπα σου. Σου δίνω ντομάτα στη μάπα. Είσαι για πουτσα, είσαι για φαπά, είσαι για κλάμα, είσαι για